Τα biker business εξακολουθούν να είναι από τα χειρότερα business του GTA Online, αλλά από τον Ιούνιο του 2025 έχουν γίνει κάποιες βελτιώσεις, όπως ότι καταργήθηκαν τα ταχυδρομικά βανάκια στις πωλήσεις, ενώ 2 από τα 5 MC business μπορούν να δώσουν 35% παραπάνω κέρδος. Είναι όμως αυτό αρκετό για να ασχοληθείς με τα MC business ή αλλιώς biker business? Σε αυτό το βίντεο θα δεις πόσο κοστίζουν, πόσα λεφτά θα κερδίσεις, και ειδικά αν είσαι νέος παίχτης που ξεκίνησε το παιχνίδι επιλέγοντας biker business από το Criminal Enterprise, θα δεις πώς να βγάλεις λεφτά για να επενδύσεις σε λίγο καιρό σε κάποιο άλλο business που θα σε ανταμείβει καλύτερα και πιο ευχάριστα για το χρόνο που αφιερώνεις στο GTA Online. Έτσι κι αλλιώς, κάποια στιγμή όλοι οι παίχτες που παίζουν το παιχνίδι θα αγοράσουν τα MC business για να τα συνδέσουν στο nightclub. Οπότε δεν πάνε χαμένα. Πάμε πρώτα να δούμε γενικά πώς λειτουργούν τα MC business, που υπάρχουν 5 εργοστάσια τα οποία παράγουν παράνομα προϊόντα. Και εσύ πρέπει να φέρνεις τα supply που θα μετατρέπονται σε εμπόρευμα, τα οποία μετά από κάποια ώρα θα μπορείς να πουλήσεις. Μπορείς να αγοράσεις και τα 5 MC business, αλλά στην αρχή, αν είσαι νέος παίχτης, θα πρότεινα να ασχοληθείς με ένα και να κάνεις τα upgrade. Και θα δεις σε λίγο το κέρδος, το χρόνο παραγωγής και πόσο κοστίζει κάθε business μαζί με τα upgrade που χρειάζεται, οπωσδήποτε. Αλλά πρώτα πρέπει να αγοράσεις ένα MC Clubhouse, που είναι το headquarter, το αρχηγείο, που και αυτό σου δίνει τρόπους να βγάλεις λεφτά, τους οποίους θα δούμε σε λίγο. Αλλά πάμε πρώτα να δούμε που να αγοράσεις Clubhouse και ποιο upgrade μέσα σε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνεις. Που πρώτα πρέπει να αγοράσεις Clubhouse, προτίμησε να είναι στο Los Santos και κάπου κεντρικά στο Vinewood, που θα κοστίζουν περίπου 400 χιλιάρικα, και απέφυγε τα πιο μακρινά που είναι φτηνότερα και είναι γύρω στα 200 με 250 χιλιάρικα. Από upgrade στο Clubhouse δεν χρειάζεται να αγοράσεις personal quarter επειδή είναι μέσα στην τιμή, ενώ το μόνο upgrade που πρέπει να αγοράσεις είναι το custom bike, που σου δίνει 50 εύκολα χιλιάρικα σχεδόν κάθε 48 λεπτά. Κοιτάς κάτω να δεις τι upgrade θέλει ο πελάτης να κάνεις, του βάζεις ό,τι ζητήσει και αν βάλεις και κάτι παραπάνω, μπορεί να σου δώσει και κανένα εξτραδάκι. Αλλά αυτό δεν ισχύει πάντα. Τελικά, ό,τι upgrade και να κάνεις, θα πληρώσεις στάνταρ 10 χιλιάρικα και όταν παραδώσεις τη μηχανή θα πάρεις 60 χιλιάρικα. Δηλαδή καθαρό κέρδος 50.000 σε μόλις 5 με 3 λεπτά. Εσύ το μόνο που πρέπει να προσέχεις είναι να μην κάνεις ζημιά στη μηχανή, επειδή θα πέσει η αξία και τα λεφτά που θα πάρεις. Ενώ αν το παιχνίδι σε στείλει πολύ μακριά, άλλαξε λόμπι, η μηχανή θα βρίσκεται μέσα στο γκαράζ, φτιαχμένη και έτοιμα να την παραδώσεις σε κάποιο άλλο σημείο. Ο δεύτερος τρόπος για να βγάζεις λεφτά από το Clubhouse είναι το resupply για τα ποτά από την Bargooman. Είναι από τις πιο απέσιες εμπειρίες που είχα στο GTA Online, αλλά ασχολήθηκα μόνο και μόνο για το Career Progress και εδώ έχω να σου δώσω μερικά tips. Αν το φορτηγό που πρέπει να κλέψεις είναι πολύ μακριά, άλλαξε λόμπι για να σου βγάλει μια καλύτερη τοποθεσία. Όταν φτάσεις στο φορτηγό, μην ασχοληθείς με τα NPC και άφησε τα να φύγουν. Μετά όμως μην πυροβολείς το τζάμι, όπως θα έκανες συνήθως στο GTA για να μπεις πιο γρήγορα σε ένα αυτοκίνητο, αλλά απλά σπάστο. Επειδή έτσι υπάρχει μικρότερη πιθανότητα να έχουν τα Lost MC και έτσι θα ξεπερδεύεις πιο γρήγορα. Αν όμως έρθουν, θα είναι 3 κύματα και στο κάθε κύμα θα έρχονται από 4 NPC με μηχανές. Μόλις βλέπεις το μήνυμα ότι έρχονται, θα κατεβαίνεις από το φορτηγό, θα τους καθαρίζεις. Μόλις μπεις, θα δεις το μήνυμα ότι έρχονται άλλα 4, κατεβαίνεις αμέσως, καθαρίζεις, περιμένεις το τρίτο κύμα και μετά φεύγεις. Δεν έχει νόημα να οδηγάς και να σε κυνηγάνε αυτοί. Και εδώ αρχίζει το χειρότερο πράγμα που μου έχει συμβεί στο GTA και απορώ με τη Rockstar που το αφήνει να υπάρχει. Η πίσω ρόδα του van θα κολλήσει και θα τριφτάρει, κάνοντας στην επιστροφή σου ένα βασανιστήριο. Ειδικά αν η διαδρομή είναι μεγάλη. Αλλά έχω και εδώ ένα tip που είναι να χτυπήσεις στη μεριά του van που τριφτάρει σε ένα άλλο αυτοκίνητο ή ένα άλλο εμπόδιο και θα ξεκολλήσει. Επίσης, μπορείς να οδηγάς με την όπισθεν για αρκετή ώρα ή απλά οδήγα και κάποια στιγμή θα ξεκολλήσει. Στο τέλος θα πάρεις 10 χιλιάρικα μετρητά και για τα επόμενα 5-48 λεπτά θα μπαίνουν 5 χιλιάρικα κάθε 48 λεπτό σε ένα βαλιτσάκι που θα βρίσκεται δίπλα στο κρεβάτι που σπονάρει στο MC Clubhouse. Αυτό το βαλιτσάκι χωράει συνολικά 50 χιλιάρικα, οπότε να θυμάσαι να τα μαζεύεις. Όλη αυτή η ταλαιπωρία με το resupply για το bar είναι κάτι που πρέπει να αποφεύγεις, εκτός αν είσαι πολύ νέος παίχτης που έχεις ανάγκη τα λεφτά ή αν θες να κάνεις το career progress. Υπάρχει ο τρόπος να σηκώνεις το βανάκι με το cargo bob και αν είσαι νέος παίχτης δεν χρειάζεται να το αγοράσεις, αλλά θα το παίρνεις κάνοντας το hit the roof, που είναι ένα από τα Clubhouse contracts, και αυτό είναι ο τρίτος τρόπος να βγάζεις λεφτά μέσα από το Clubhouse. Το hit the roof θα συμβούλευα να μην το κάνεις και πολύ συχνά, ειδικά αν δεν έχεις oppressor ή ελικόπτερο, όπως το Bazaar και το Sparrow, αλλά αυτό το contract θα σου δώσει στο τέλος δωρεάν το cargo bob που θα παραμείνει δικό σου όσο θα είσαι στο lobby μέχρι να καταστραφεί. Τα contract του Clubhouse μπορεί να τα ξεκινάς μέσα από αυτό το δωμάτιο, σε αυτό το πίνακα, και μερικά μπορεί να τα ξεκινήσεις μόνο αν έχεις άλλο ένα άτομο να δουλεύει για σένα. Τα περισσότερα όμως γίνονται και solo. Κάποια από αυτά, όπως το Prison Bus, πρέπει να το αποφεύγεις, επειδή παίρνουν πολύ ώρα να τελειώσουν και δίνουν πολύ λίγα λεφτά στο τέλος. Το ίδιο ισχύει για το Cracked, που θα σε δυσκολέψει να ξεκλειδώσεις το χρηματοκιβώτιο και στο τέλος θα πάρεις μόνο 5,5 χιλιάρικα. Το Save the Client ίσως αξίζει, που πρέπει να κατέβεις στο LSIA κάτω στο μετρό και θυμίζει λίγο το mission από το No Way. Εκεί θα πρέπει να βρεις έναν πελάτη και να το οδηγήσεις κάπου μακριά και να το παραδώσεις. Θυμίζει λίγο και το contract
από το agency που είναι πολύ καλύτερο. Είναι λίγα λεφτά για τον χρόνο που χρειάζεται. Αλλά με έχει βοηθήσει να βελτιωθώ στο combat. Ανάλογο είναι και το gun running που πρέπει να σκοτώσει κάποια NPC, να μαζέψει τα weapon cases και να οδηγήσει σε κάποιο σημείο για 18 χιλιάρικα. Το Torch μου το βγάζει πάντα στο Textile City και αν έχει το Clubhouse μέσα στο Los Santos, αξίζει. Θα σου πάρει πολύ λίγη ώρα, ενώ θα σου δώσει τζάμπα και 25 Molotov. Οπότε είναι ένας καλός τρόπος να τις πάρεις, ειδικά αν δεν βρίσκεις το gun van ή αν δεν έχεις το Kozatka που εκεί πέρα το βρίσκεις τζάμπα το Molotov. Το καλύτερο όμως Clubhouse contract είναι το Life and Death Bike. Εάν έχεις oppressor, μπορείς να κατέβεις δίπλα στο κίτρινο σημάδι και δεν ασχολείσαι καθόλου με τα NPC εκεί. Για να μπεις μέσα, μετά αφού μπεις, τους τρως εύκολα και ανεβαίνεις στις σκάλες για να πας να βρεις έναν από τους 3 διαφορετικούς διακόπτες που θα βλέπεις στο μήνυμα με το άσπρο κυκλάκι. Ο ένας από αυτούς τους διακόπτες θα σου ανοίξει την είσοδο για τον garage, θα κατέβεις εκεί. Θα είναι 3 NPC, αυτός με τη μάσκα έχει και πάρα πολύ health, αλλά θα ξεμπερδέψει εύκολα. Και μετά τσιμπάς στο Death Bike, που θα πρέπει να το οδηγήσει σε ένα σημείο. Υπάρχουν 3 διαφορετικά σημεία, τα 2 είναι μέσα στο Los Santos, το τρίτο είναι μακριά στο Hookies. Μόλις φτάσεις εδώ πέρα, πρέπει να καταστρέψεις τα οχήματα και να σκοτώσεις τα NPC, που μπορείς να το κάνεις με το Death Bike, αν θες να κάνεις οικονομία σε σφαίρες και τέτοια. Ενώ μπορείς να χρησιμοποιήσεις το RPG, τα Sticky Bomb ή να σπονάρεις την Oppressor να την έχεις. Φεύγεις και περιμένεις να σε πάρει τηλέφωνο ο Malk, να σε ρωτήσει αν θες να οδηγήσεις πίσω τη μηχανή στο Clubhouse για να πάρεις κάτι παραπάνω ή να κρατήσεις τη μηχανή. Αν δεχτείς να οδηγήσεις πίσω, θα πάρεις στο τέλος 40 χιλιάρικα. Αν αρνηθείς, θα πάρεις 28.500 και θα μπορείς να κρατήσεις το Death Bike για όσο είσαι στο lobby μέχρι αυτό να καταστραφεί. Το Death Bike contract θα βοηθήσει να βγάλεις πολύ γρήγορα λεφτά και εύκολα. Αλλά πάμε στο κυρίως θέμα του βίντεο. Το κυρίως θέμα του βίντεο που είναι τα 5 MC Business και ο μόνος τρόπος να τα αγοράσεις είναι από τον υπολογιστή που θα βρίσκεται δίπλα στο κρεβάτι σου μέσα στο Clubhouse. Πρέπει να κάνεις register MC President και πάνω αριστερά στον υπολογιστή θα διαλέξεις την business που θες. Από εκεί θα μπορείς να αγοράσεις μόνο σε μια τοποθεσία, ενώ το tip εδώ είναι να αγοράσεις το φθηνότερο, που είναι και η καλύτερη επιλογή, επειδή θα βρίσκονται έξω από το Los Santos και όταν θα πουλάς το Los Santos θα παίρνεις περισσότερα λεφτά. Και θα δούμε σε λίγο πώς γίνεται. Ο μόνος τρόπος να πας στα MC Business είναι να οδηγήσεις, εκτός αν έχεις αγοράσει το Mansion που κάνεις teleport κατευθείαν. Αν δεν έχεις Mansion όμως, μπορείς να αγοράσεις με 20 χιλιάρικα ένα garage στο Route 68 ή το Grapeseed που θα βρίσκονται πολύ κοντά στα πιο φθηνά business που σου πρότεινα πριν λίγο. Θα βάζεις τα preferences να σπονάρεις σε κάποια από αυτά τα garage, θα αλλάζεις lobby και θα είσαι πολύ κοντά σε αυτό το σημείο που θέλεις. Πολύ κοντά στο σημείο που θα βρίσκεται το MC Business. Το garage του Route 68 είναι 2 βήματα πραγματικά από το Cash Factory και πάμε να δούμε τα upgrade που είναι το σημαντικότερο σε αυτά τα business. Μέσα σε κάθε business θα πρέπει να κάνεις και τα upgrade που είναι ξεχωριστά για το καθένα και θα σου δείξω με γραφήματα πόσο κοστίζουν και πόσο κέρδος βγάζουν. Ανοίγουμε τον υπολογιστή στο Counter Cash Factory, το οποίο είναι γεμάτο με stock και έχει αξία 255.000, χωρίς να το έχω κάνει κανένα upgrade. Αλλά έχω το Cargos που ανεβάζει την αξία του προϊόντος 35%. Και τώρα αγοράζουμε τα upgrade για να δούμε πόσο θα αυξηθεί η αξία του προϊόντος. Το Equipment Upgrade ανεβάζει κατά 40.000 την αξία του προϊόντος. Και να δούμε τι κάνει και το Staff Upgrade που βελτιώνει το χρόνο παραγωγής και ανεβάζει την αξία του προϊόντος άλλα 40.000. Δηλαδή 80.000 επιπλέον κέρδος όταν έχεις φουλάρει το stock. Το Security Upgrade μειώνει την πιθανότητα να σου γίνει raid, που γίνεται αρκετά συχνά στα MC Business. Θα δεις να γίνεται και στο τέλος αυτής της πώλησης. Τα upgrade έχουν διαφορετική αξία για κάθε business και πάμε να δούμε πόσο κοστίζουν. Το Forgery Office θα το πάρεις μόνο για να το συνδέσεις με το Nightclub, οπότε δεν αξίζει τα upgrade. Το Counter Cash Factory μόνο αν έχεις το Cargos και επειδή μπορείς να πάρεις ένα όχημα για να πουλήσεις προϊόν με ένα μόνο resupply. Το Wheat Farm αξίζει αν έχεις και το Smoke on the Water και σου δίνει και αυτό ένα όχημα. Το Meth Lab έχει τα πιο ακριβά upgrade. Είναι το δεύτερο πιο κερδοφόρο MC Business, αλλά μετά το Cargos DLC έχει πέσει τρίτο. Coke Lockup ήταν και παραμένει το καλύτερο MC Business και είναι το πρώτο που πρέπει να του κάνεις upgrade. Τα upgrade αξίζει να τα κάνεις άμα δουλεύεις στα MC Business, αλλιώς όταν τα βρεις εβδομάδα εκπτώσεων κάντε κατευθείαν. Και τώρα πάμε να δούμε πώς πουλάμε. Η αξία του προϊόντος ήταν 330.000, αλλά αν πουλάς στο Los Santos θα είναι σχεδόν μισό εκατομμύριο. Προσοχή όμως, μην πουλάς τα MC Business σε public lobby. Επειδή δεν έχεις τον Ghost Organization από τα SEO Ability και σε κάθε lobby θα βρεθούν αρκετά καλόπαιδα που θα σε τινάξουν για πλάκα. Τα Selling Mission από τα MC Business κρατάνε πάνω από 20 λεπτά αν πουλάς φουλαρισμένη αποθήκη και συνήθως θα χρειαστείς 3 οχήματα. Oh my God. Υπάρχουν μερικά Selling Mission που πουλάς μόνο ένα όχημα, αλλά οι πιθανότητες είναι μικρότερες από 10%.
Τα MC Business έχουν φτιαχτεί έτσι για να υπάρχουν συνεργασίες μεταξύ των παιχτών και υπάρχουν κάποια crew που το υποστηρίζουν. Σε αυτή την περίπτωση, με άλλα 2 άτομα που θα οδηγάνε τα υπόλοιπα οχήματα, μπορείς να πουλήσεις σε λιγότερα από 5 λεπτά. Αλλά θα πρέπει να υπάρχει και ομάδα υποστήριξης από το crew που θα συνοδεύει τα οχήματα που πουλάς και θα τα προστατεύει από τους griefer. Αν σου αρέσει η ιδέα με τους μηχανόβιους και τις συμμορίες, μπορείς να το ψάξεις. Πάντως πιστεύω το 95% των παιχτών δουλεύουν σε όλο τα biker business και όχι εντατικά. Συνήθως κάνουν τα resupply από τα stash house που υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να φέρουν τα supply σε ένα από τα MC business. Τα supply αυτά γίνονται σιγά σιγά εμπόρευμα και όταν βρεις street dealer, πουλάς σε αυτόν για να πάρεις λίγα λεφτά και να αποφύγεις τα biker selling mission. Και έτσι σχεδόν πάντα θα έχεις γεμάτες αποθήκες για να τις πουλήσεις όταν θα βγάλει τα biker business σε διπλά λεφτά, που τότε θα αξίζει να τα πουλάς. Τώρα, αν δεν έχεις πολλά άλλα business και θες να πουλάς αλλά μόνο με ένα όχημα, μπορείς με ένα μόνο resupply να σου βγει εμπόρευμα που θα αντιστοιχεί σε ένα μόνο όχημα. Αλλά αυτό ισχύει μόνο για το Coke Lockup και το Weed Farm. Το Meth και το Cash Factory θα σου βγάλουν πάντα 2 οχήματα, όσο λίγο και να πουλήσεις. Για το Forgery Office δεν ξέρω, δεν έχω πουλήσει ποτέ και ούτε θα το κάνω. Και πάμε να δούμε γιατί. Κάθε business από αυτά έχει διαφορετικό κέρδος ανά ώρα και το πιο σημαντικό είναι να έχεις κάνει τα upgrade. Αν δεν τα έχεις κάνει, χάνεις λεφτά επειδή το κέρδος είναι πολύ μικρό και είναι χάσιμο χρόνου. Αν είσαι νέος παίχτης, ο μόνος τρόπος να κερδίσεις πριν κάνεις τα upgrade είναι τα resupply από τα stash house. Μπορείς να κάνεις μόνο μία φορά τη μέρα και θα πάρεις supply αξίας 75.000, τα οποία θα μετατραπούν μετά από λίγη ώρα σε προϊόν μεγαλύτερης αξίας. Ανάλογα με την business που θα πάνε τα supply αυτά. Αν έχεις κάνει τα upgrade, ειδικά μην τα βάλεις στα supply γιατί θα χάνεις, απλά μπορείς να τα κλέβεις. Τα περισσότερα mission από αυτά δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολα. Ενώ αν έχεις κάνει τα upgrade από τον υπολογιστή της business, αξίζει να τα αγοράζεις και μπορείς να το κάνεις είτε μέσα από την business ή από κάποιο master terminal control που θα υπάρχει στο arcade, στο terabyte ή το mansion, αν τα έχεις αγοράσει αυτά. Και πάμε να δούμε τι κέρδος δίνει κάθε business με γεμάτες αποθήκες και τέρμα upgrade. Όπου βλέπεις την Coca-Cola να κυριαρχεί και το Forgery Office τελευταίο και καταϊδρωμένο, που θεωρώ δεν αξίζει να πουλάς ούτε σε εβδομάδα με διπλά λεφτά. Όμως, μετά το Cargos DLC και αν έχεις αγοράσει το Cargos και το Smoke on the Water, το μέγιστο κέρδος αλλάζει για κάθε business και το Cash Factory ξεπερνάει το Meth Lab, με το Weed να έχει ανέβει αλλά παραμένει το 4ο χειρότερο. Δυστυχώς τα MC Business έχουν χάσει την αξία τους, είναι από τους χειρότερους τρόπους για να βγάζεις λεφτά στο παιχνίδι και για τους περισσότερους παίχτες, ο μόνος λόγος ύπαρξης για τα MC Business είναι η σύνδεση με το Nightclub, που μπορείς να δεις και στην περιγραφή. Στο Nightclub έχει 5 τεχνικούς και θεωρητικά τα 5 MC Business καλύπτουν και τις 5 θέσεις. Οι περισσότεροι όμως έχουν και τα άλλα 2 business που συνδέονται στο nightclub, δηλαδή το bunker, το γραφείο CEO ή το hangar. Τα οποία σαν business είναι σίγουρα καλύτερα από τα biker και καλύπτουν τις 2 πρώτες θέσεις που είναι και πιο κερδοφόρα. Οπότε οι 3 θέσεις που απομένουν για τα biker business είναι Coke, Meth και Cash. Βέβαια, αν έχουν ένα καλό τα biker business, είναι ότι γεμίζουν πιο γρήγορα από τα 2 πρώτα. Οπότε το Cash Factory που γεμίζει πρώτο σου επιτρέπει να βγάλεις το τεχνικό από εκεί και να το πας σε ένα από τα άλλα business που έχεις. Και πάμε τώρα στη μεγάλη αρρώστια για τα biker business που είναι το raid. Μόλις τελειώσει μια πώληση πρέπει να κάνεις disband όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αλλά το κακό είναι ότι δεν σε αφήνει το παιχνίδι και περιμένεις να σε πάρει τηλέφωνο ο LJT. Του το κλείνεις στη μάπα και προσπαθείς να κάνεις πάλι disband γρήγορα. Αλλά δεν σε αφήνει. Πάτησε το τυπημένο. Δεν πατιέται και μας παίρνει τηλέφωνο στα καπάκια ο LJT να μας πει ότι μας την πέσανε οι Τσόσμπα και πρέπει να πάμε γρήγορα στο business να σταματήσουμε το raid. Αυτός είναι ο λόγος που απέφυγα να πουλάω τα MC Business, επειδή ήθελα μισή ώρα να πουλήσω και μετά άλλα 10 λεπτά να μου φάει για το raid, να το σταματήσω. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολύ πιο γρήγοροι και πιο διασκεδαστικοί τρόποι για να βγάλεις λεφτά στο GTA και θα τους βρεις στα βίντεο του καναλιού. Τώρα, σχετικά με τα raid, αν έχεις αγοράσει το Mansion μετά το τελευταίο DLC, θα μπορείς να αγοράσεις από εκεί το Security Upgrade, που σε συνδυασμό με το Security Upgrade του MC Business θα σταματήσει τελείως τα raid για το business αυτό. Αλλά αυτό είναι για τους πιο παλιούς παίκτες που έχουν πολλά λεφτά να ξοδέψουν και έτσι θα είναι ήσυχοι ότι δεν θα τους γίνει raid και θα είναι η business τους σε λειτουργία και σε σύνδεση με το nightclub. Γιατί αν δεν σταματήσει το raid, τότε θα διακοπεί και η σύνδεση με το nightclub. Και αυτός είναι και ο μόνος λόγος που έχω και εγώ τα MC Business και θα πουλήσω μόνο όταν είναι κάποιο από αυτά σε εβδομάδα με διπλά λεφτά. Πριν 2 περίπου χρόνια, η Rockstar είχε βγάλει εβδομάδα που ήταν όλα τα MC Business σε διπλά λεφτά, αλλά πλέον αυτό δεν νομίζω να ξαναγίνει. Και τέλος πάντων, αν δεν έχεις πολλά λεφτά, είσαι πιο νέος παίκτης, θα πρέπει να ασχοληθείς μόνο με ένα MC Business, που το καλύτερο από αυτό είναι η Coca-Cola, να κάνεις από εκεί όλα τα upgrade,
να μην ανησυχείς και για τα raid. Και με τα λεφτά που θα βγάλεις, μετά από λίγο καιρό, θα αγοράσεις ένα άλλο business που θα κάνει να περνάς καλύτερα το χρόνο σου στο GTA Online. Αν έχεις κάποια απορία, μπορείς να τη γράψεις στα σχόλια. Πες ποιο είναι και το αγαπημένο σου MC Business, ή αν δεν τα γουστάρεις καθόλου και εσύ όπως εγώ. Ευχαριστώ και τα λέμε σύντομα.